Μας που θα είμαστε στον εμπειρό, ο καθένας θα πει αυτά που θέλει για να δούμε το τελευταίο θέμα μας, που είναι αυτός ο κριτικός παπάς, ο οποίος πήγε και λειτουργεί στην Αγία Σοφιά. Έχει γραφικό ωραίο θέμα. Λεβέντης. Πάμε. Ήταν ένας παπάς αντάρτης στην Κρήτη, που στο ένα χέρι κράταγε το σταυρό και στο άλλο το τουφέκι. Και πριν πολλά χρόνια μπήκε στην Αγία Σοφιά και λειτουργήσε. Ο μοναδικός Έλληνας παπάς που ζωντάνεψε αυτό το μοναδικό χριστιανικό ναό στα 555 χρόνια που βρίσκεται στα χέρια των Τούρκων. Μέχρι να τον βγάλουν σηκωτό από το ιερό της Μεγάλης Εκκλησίας οι Τούρκοι χωροφύλακες, πρόλαβε να στείλει το μήνυμα σε όλο τον κόσμο ότι η Αγία Σοφιά δεν είναι τζαμί, όπως λένε οι Τούρκοι, αλλά το παγκόσμιο κέντρο του χριστιανικού Βυζαντίου. Σημάδια και κοιμήλια από αυτόν τον μεγάλο αντάρτη παπά, το Λευτέρη Νουφράκη, βρήκαμε στο ορεινό χωριό Αλώνες του Ρεθύμνου και κάποιους δικούς του ανθρώπους που κρατάνε ζωντανή τη μνήμη του. Ο παπά Νουφράκης γεννήθηκε το 1870 περίπου, ανδρώθηκε στο χωριό μας, σε ηλικία περίπου 15 ετών. Μετά από ένα άτυχο περιστατικό, αναγκάστηκε να εγκαταλείψει το χωριό και να περάσει στην άλλη Ελλάδα. Από πηγές γραπτές ή προφορικές μαρτυρίες φαίνεται να πέρασε από τη Μητρόπολη Μυτιλήνης, από το Οικουμενικό Πατριαρχείο και από το Άγιο Όρος ως μοναχός Παΐσιος. Στη συνέχεια ξαναβρίσκεται στην Αθήνα, όπου ολοκληρώνει τις σπουδές του, τις γυμνασιακές. Εγώ πριν πάω, μετά βέβαια, πριν πάω στην Αθήνα, ήξερα πώς ξεκίνησε και έφυγε από εδώ. Ήμουν και μικρός. Είχα ακούσει να πούμε από τον πατέρα μου, από άλλους χωριανούς, ότι ήταν παρέα να πούμε και έναν του σύντεκνο κουμπάρο που λέμε, το οποίο πηγαίνανε στο κυνήγι μαζί και εκεί τον έτυχε να πούμε ένα ατύχημα και έπαιξε ο Παπανοφράκης, έπαιξε μια τουρπεκιά και πήγαν τα σκάλια και τυφλώσαν τον άνθρωπο. Αυτό ήταν αιτία και ξεκίνησε η πρώτη του, το πρώτο του ξεκίνημα ήταν αυτό και έφυγε από εδώ και πήγαινε σε διάφορα μέρη. Τελευταία κατέληξε να πούμε στη όλη τη βιογραφία του, δεν μπορώ να την ξεστορίσω εγώ. Ο Παπαλευτέρης πάει εθελοντής ιερέας στον ελληνικό στρατό σε όλη τη διάρκεια των Βαλκανικών πολέμων, πάντα στην πρώτη γραμμή της μάχης μέχρι το τέλος των Βαλκανικών πολέμων, και σε ώρες ανακοχής έγραφε ένα προσωπικό ημερολόγιο. Σε κάποια σελίδα του διαβάζουμε τι έγραφε ο ίδιος για τον εαυτό του. Μέσα από φλόγας ιεράς και ως άσμα κύκνιον Παπαλευτέρη, που έτρεχε αδάμαστος παντού ξεφτέρη, στους πολέμους και στις μάχες με τον τίμιο σταυρό, για να σώζει τους δικούς μας και να ανατρέπει τον εχθρό. Όπως έλεγαν οι πολεμικοί ανταποκριτές και μαρτυρούν οι συμπολεμιστές του από γραπτές βεβαίως μαρτυρίες που έχουν μείνει, και σαν παπάς βρισκόταν εκεί για να ψάλει τους νεκρούς να μην πηγαίνουν άκλαυτοι στον άλλο κόσμο, αλλά από την άλλη έστελνε ο ίδιος κάποιους άλλους στον άλλο κόσμο και τους θάβανε κάποιοι άλλοι παπάδες από την άλλη πλευρά του λόφου. Τελειώνουν οι Βαλκανικοί πόλεμοι, οι Τούρκοι είναι στην πλευρά των ηττημένων και ο τότε Πρωθυπουργός της Ελλάδας, Ελευθέριος Βενιζέλος, στέλνει τη δεύτερη και τη 13η ελληνική μεραρχία στην Κωνσταντινούπολη για να προστατεύσουν τους Έλληνες της πόλης. Όμως, στη δεύτερη μεραρχία υπηρετούσε τότε σαν στρατιωτικός ιερέας ο Παπαλευτέρης. Και τότε έρχεται η μεγάλη στιγμή του. Οι Έλληνες στρατιώτες και οι αξιωματικοί θεώρησαν ότι φυσικά ήταν μια ευκαιρία να επισκεφτούν το Μέγα Μοναστήρι και να προσκυνήσουν στην Αγία Σοφιά. Αλλά ο παπά Νουφράκης δεν ήθελε απλά να προσκυνήσει αυτό που θεωρείται αδιανόητον
και ανήκουστον για τους άλλους, γι' αυτό θεωρήθηκε μία υποχρέωση. Ποιο ήταν αυτό? Να λειτουργήσει στην Αγία Σοφιά. Πράγματι, φρόντισε να πάρει μαζί του ένα όμιλο αξιωματικών για βοηθητικές, όπως ορίζει το τυπικό της Εκκλησίας, ψάλτης εννοώ, βοηθός κτλ. Και με τους αξιωματικούς αυτούς λοιπόν μπήκαν λοιπόν στην Αγία Σοφιά και οι Τούρκοι, φύλακες που βρέθηκαν εκεί, δεν μπορούσαν όμως να διανοηθούν τι θα ακολουθήσει. Ο Παπανουφράκης λοιπόν οδηγήθηκε κατευθείαν στην ωραία πύλη, φόρεσε το πετραχύλι και άρχισε το ευλογητός ο Θεός. Αυτή ήταν η αρχή της λειτουργίας. Όσοι ήταν βέβαια μέσα στην Εκκλησία, στην Αγία Σοφιά, έμεναν ένα ή, όπως λέμε, και οι Τούρκοι, η πρώτη τους υποψία έγινε ανησυχία και στη συνέχεια έγινε φυσικά οργή. Αλλά κάτω από το βλοσιρό και αυστηρό βλέμμα των Ελλήνων αξιωματικών, ο Παπανουφράκης συνέχισε τη λειτουργία. Τότε λοιπόν οι Τούρκοι ειδοποίησαν τις συμμαχικές δυνάμεις και παρενέβησαν για να σταματήσει η λειτουργία. Ο Παπανουφράκης όμως απτόητος συνέχισε τη λειτουργία της Αγίας Σοφιάς. Παρενέβησαν οι αξιωματικοί των συμμαχικών δυνάμεων. Ο Παπανουφράκης κάτω από την φύλαξη των αξιωματικών, του ομίλου αξιωματικών που το συνόδευαν, οδηγήθηκε έξω από την Εκκλησία. Όπως καταλαβαίνετε, δημιουργήθηκε διπλωματικό επεισόδιο. Ο Ελευθέριος Βενιζέλος αναγκάστηκε δημόσια να εκτιμήσει, να τον μαλώσει τον Παπανουφράκη για αυτό που συνέβη, αλλά κατηδίαν τον κάλεσε, τον επένεσε και είναι καταγραμμένο σε ένα βιβλίο του συνταγματάρχη Βακά, βίος του Ελευθερίου Βενιζέλου, ότι η δήλωση που έκανε ο Πρωθυπουργός τότε ήταν ότι αν είχα τέτοιους πολλούς παπάδες, χαρά στην Ελλάδα. Ο Αβαλευτέρης δεν σταμάτησε όμως εκεί. Πρώτος στις μάχες με τον ελληνικό στρατό το 22 στη Μικρασία, εκεί που τραυματίστηκε, και μετά στον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο ζήτησε να πάει να πολεμήσει στην Αλβανία. Όταν μπήκαν τελικά οι Γερμανοί στην Αθήνα, ο Παπαλευτέρης έζησε από τον πόνο του, γιατί δεν άντεχε να βλέπει την Ελλάδα σκλαβωμένη από τον Χίτλερ. Και όπως πάντα συμβαίνει στην Ελλάδα, ο ήρωας παπάς ξεχάστηκε από την πολιτεία και μόνο το χωριό του τον κρατάει ζωντανό στην ιστορία. Ο Παπανουφράκης τιμήθηκε όμως από την πολιτεία και σε στρατιωτικό επίπεδο, αλλά και πιο πολύ σε ηθικό επίπεδο. Ασφαλώς και έλαβε όλα τα αριστεία Ανδρείας και όλα τα μετάλλια που προβλέπονται σε τέτοιες περιπτώσεις, διότι έδωσε το παρόν στην πρώτη γραμμή του μετώπου, τιμήθηκε από την πολιτεία. Δυστυχώς η σημερινή πολιτεία και ο χρόνος που κάνει τη μνήμη να τονεί, κάτι που δεν θα έπρεπε νομίζω, δεν έχει αποδώσει τις τιμές που έπρεπε στον Παπανουφράκη, διότι δεν υπάρχει ούτε καν μία προτομή να κοσμεί μία πλατεία μίας πολιτείας σε ολόκληρη την Ελλάδα. Εμείς βέβαια ως πολιτικός σύλλογος και ως χωριό πριν 4 χρόνια κάναμε μία υπεράνθρωπη προσπάθεια, στήσαμε ένα ηρών στο χωριό μας και μεταξύ των άλλων τιμήσαμε και τον Παπανουφράκη με μία προσωπογραφία. Αυτό βεβαίως δεν αρκεί. Το δεύτερο βήμα είναι το μουσείο που βρισκόμαστε τώρα, που είναι μία προσπάθεια του Πολιτικού Συλλόγου και κάποιων προσωπικότητων εδώ του χωριού μας, που συνέδραμαν ηθικά και οικονομικά και με μία μικρή βοήθεια της περιφέρειας της Κρήτης. Πράγματα είχαμε μερικούς τρεις παπάδες, ίσως τα πράγματα ήταν διαφορετικά σε αυτή τη χώρα.